φιλοζωή. Έχει ντοκιμαντέρ για τα ζώα στο YouTube. Συμφωνείτε με τη φράση που γράφουμε εδώ? Αν σκεφτείτε τη λέξη φιλοζωία, ισχύει μόνο για σκύψους γάτες ή για όλο το ζώο? Ισχύει μόνο για σκύψους γάτες η φιλοζωία ή για όλο το ζώο? Γενικότερα. Υπάρχει τρόπο να σκοτώσει ένα ζώο χωρίς να παραβιάσουν Ναι, εντάξει, το έχω ψάξει λίγο το θέμα. Συμφωνώ λίγο προσωπικοποιημένο. Μα γι' αυτό σας ρωτάω από περιέργεια, δεν είναι ότι θέλω να σας... Ναι, οκ. Να σας κλέψω προσωπικά δεδομένα, λέω. Όχι, δεν το εννοούσα έτσι. Ναι. Είναι μια ολόκληρη φιλοσοφία που πρεσβεύετε εσείς. Ναι, έτσι, αν συμφωνείτε... πρεσβεύω και εγώ μια άλλη δικιά μου φιλοσοφία. Αυτό ρωτάω, αν συμφωνείτε ότι η φιλοζωία πιάνει όλα τα ζώα. Όλα τα ζώα. Ωραία. Ναι. Όταν πληρώνουμε κάποιον άλλο άνθρωπο για να σκοτώσει το ζώο, δεν παραβιάζει τα δικαιώματά του, το δικαίωμα της ζωής του? Ωραία. Επειδή η φιλοζωία είναι σεβασμό στα δικαιώματα του ζώου, δεν πάει αντιφατικά με τη φιλοζωία? Με έναν τρόπο ναι. Άρα συμφωνούμε. Πώς όχι, μου λέτε με έναν τρόπο ναι. Ναι, γιατί μετά πάμε και γενικότερα ανοίγουμε ένα πάρα πολύ μεγάλο θέμα, το οποίο είναι... Ναι, αλλά στο κομμάτι αυτό συμφωνείτε με μένα, ότι πάει η φιλοζωία το να πληρώνουμε... Δεν γράφει αυτό εκεί όμως. Ο βιγκανισμός είναι μια στάση, είναι η ηθική στάση, να σας πω. Όχι, να σας πω. Φάση και στάση. Είναι η ηθική στάση ενάντια στην εκμετάλλευση του ζώου. Μία περίπτωση, εγώ χωρίς απαραίτητες βιταμίνες που βρίσκω σε συγκεκριμένα προϊόντα, δυστυχώς δεν μπορώ να το ακολουθήσω. Να σας πω, η μεγαλύτερη ακαδημία για το χολόγο στον κόσμο λέει ότι η vegan διατροφή περιέχει όλες τις θρεπτικές ουσίες. Δεν αντιλέγω. Οπότε, απλά σας λέω. Οκ, δεν αντιλέγω, αλλά αυτά για να γίνουν όπως τα λέει αυτή η ακαδημία, θα πρέπει να έχει ένα budget ο άνθρωπος, το οποίο το έχω ψάξει. Αυτό, συγγνώμη για αυτό. Να σας πω μια έρευνα. Σας λέω. Έχω ψάξει. Σας λέω, υπάρχει μια έρευνα. Δεν με παίρνει οικονομικά να το κάνω αυτό, ούτε με παίρνει να πάω επιθετικά προς τον οργανισμό μου. Γιατί δεν μπορώ να κάνω αυτοκαταστροφή αυτή τη στιγμή. Υπάρχει μια έρευνα, σας έδωσα κάτι. Ναι, κάτι. Ναι, πείτε. Υπάρχει μια έρευνα που λέει ότι η vegan διατροφή είναι 30% φθηνότερη από τη βαφαϊκή. Ναι, και μια άλλη έρευνα που αν βρει σε μοίρα με 30% στην τοπική κοινωνία και ενέχει αυτού του έτους που ζούμε στην Ελλάδα, θα συμφωνήσω. Τα ακριβά φαγητά είναι τα έτοιμα φαγητά που είναι στα εστιατόρια. Τα φαγητά είναι και προμήθειες. Μα σας λέω για τη διατροφή, λέω ότι τα ακριβά είναι αυτά που βρίσκεται έτοιμα στα εστιατόρια, στα σούπερ μάρκετ κτλ. Αν εσείς θα φτιάξετε τα φαγητά, δεν αλλάζει το budget. Πώς αλλάζει? Όχι, το κρέας και το τυρί είναι πιο ακριβά από τα λαχανικά που είναι στη Λέξη. Ναι, σίγουρα. Οκ, ωραία, θέλετε κάτι? Όχι, ήθελα να σας δώσω αυτό για το ντοκιμαντέρ και απλά να ξέρετε ότι υπάρχουν διατροφολόγοι που μπορεί να σας βοηθήσουν, που μπορεί να βρείτε τις διατροφικές ουσίες που σας χρειάζονται για να είστε υγιείς. Υπάρχει κάποιος τοπικός διατροφολόγος? Ναι, άμα σκανάρετε αυτό, έχω ένα link μέσα που λέει τι λέει η επιστήμη για τη χορτοφαγία. Το πατάτε και μετά σας πάει κάπου αλλού που έχει διατροφολόγους από Αθήνα που βοηθάνε από απόσταση. Δηλαδή μπορεί να τους καλέσετε στο τηλέφωνο και μπορεί να σας βοηθήσει. Ναι, άμα εκτός link αυτό, γράφετε στο Google vegan διατροφολόγος και σας βγάλει. Ναι, οκ, για το ρεύμα ρωτήσα. Οκ, σας ευχαριστώ. Να είστε καλά.